Hey guys, Michael Gamer εδώ πέρα και σήμερα θα σας δείξω ένα ωραίο κολπάκι πώς να χακάρετε παιχνίδια από προγράμματα για να παίρνετε δωρεάν χρήματα. Διευκολυνθείτε αυτό εδώ πέρα. Έχει μια φατσούλα που λέγεται Lucky Paycheck. Μπαίνετε εδώ, πατάτε πάνω στο παιχνίδι, εδώ αν ένα τροποποιημένο με το κάτι, δημιουργία τροποποιημένου, θα πατάτε εδώ. Play Uncooked Rebuilded Powering Up and Level Emulation. Εδώ πέρα και είναι οικοδόμηση. Αλλά παιδιά, επειδή θα αργήσει λίγο, το σταματάω για ένα λεπτό. Ωραία παιδιά, επιστρέψαμε. Να, το παιχνίδι μας φορτώθηκε. Τώρα δεν θα πατήσετε OK, αλλά θα πατήσετε εδώ που λέει Go to File. Πάτε εδώ πάνω. Από εγκατάσταση, εγκατάσταση, κατάργηση, ωραία, εγκατάσταση ξανά και να δείτε διαφορά. Λοιπόν, τώρα φορτώνει. Μετά το άνοιγμα λοιπόν, ωραία παιδιά, θα δείτε, πατάμε εδώ Get Joints. Ωραία, θα πατήσετε εδώ και να τη διαφορά. Και τώρα θα ξεκλειδώσουμε ό,τι θέλετε, τα ξεκλειδώνετε όλα, τα κάνετε και ξεκλειδώνετε και όλες τις πίστες. Τώρα για παραδείγματος χάρη να πάρουμε ένα καλό και να πάρουμε ένα καλό αμάξι και ας πάρουμε για παραδείγματος χάρη το εδώ. Να τα φουλάρουμε πρώτα όλα στο Moon. Πάμε και στον καλό το δρόμο. Πάμε σε αυτό εδώ. Φουλάρουμε. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν guys, λίγο ακόμα έμειναν. Okay. Ωραία, start. Δείτε. Ουί! Αυτό θα σας δείξω για σήμερα παιδιά. Αν θέλετε κάντε ένα subscribe, ένα like στο βίντεο μας σας άρεσε και γράψτε μου και ένα comment να δω, πείτε μου τη γνώμη σας άμα σας άρεσε και άμα το προσπαθήσετε και άμα σας έγινε. Ευχαριστώ παιδιά, γεια σας.